Βαρύτητα στην εξωστρέφεια για την ελληνική οικονομία δόθηκε στην 43η ετήσια τακτική γενική συνέλευση του Συνδέσμου Εξαγωγέων Βορείου Ελλάδος στη Θεσσαλονίκη. Κεντρικός ομιλητής ήταν ο πρόεδρος του ΣΕΒΕ, Κυριάκος Λουφάκης, ο οποίος απίθυνε χαιρετισμό και αναφέρθηκε στο κομβικό κομμάτι της εξωστρέφειας για τις ελληνικές επιχειρήσεις. Οι άλλοι ομιλητές που βρέθηκαν στο πάνελ ήταν ο Μαργαρίτης Χινάς, ο επικεφαλής του εκπροσώπου τύπου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ο Νικόλαος Καραμούζης, ο πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης Τραπεζών και ο Σωτήρης Θεοφάνης, πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της ΟΛΘΑΕ. Ο κύριος Χινάς εμφανίστηκε αισιόδοξος για την πορεία της χώρας με την προϋπόθεση ότι θα γίνουν οι απαραίτητες διαρθωτικές μεταρρυθμίσεις. Κάπως εξαντλήσαμε και στην Ελλάδα το κεφάλαιο των ευκόλων λύσεων. Δηλαδή, περάσαμε μια εποχή όπου διάφοροι υποσχέθηκαν διάφορα εύκολα, ότι θα ανοίξουν οι ουρανοί, θα έρθουν τα λεφτά, θα σχιστούν οι υποχρεώσεις της χώρας, ότι κάπως θα τα βρούμε. Πιστεύω ότι αυτό το κεφάλαιο, επιτρέψτε μου, μπαρουφολογίας εξαντλήθηκε. Και αυτό στη στιγμή που βρισκόμαστε τώρα, στη νέα αφετηρία για το νέο μέλλον, αναπόφευκτα οθεί τη χώρα και το σύστημα, το πολιτικό, το οικονομικό, το τραπεζικό, την κοινωνία, σε πιο σαφείς επιλογές. Όλα αυτά για μένα είναι στοιχεία αισιοδοξίας. Από την πλευρά του, ο πρόεδρος των Ελληνικών Τραπεζών, Νικόλαος Καραμούζης, αναφέρθηκε στην κατάργηση των μετρητών σε όλες τις εταιρικές συναλλαγές, την υποχρεωτική πληρωμή μισθών και εισφορών μέσω τραπεζών και την υποχρεωτική χρήση χρεωστικών καρτών για συναλλαγές άνω των 100 ευρώ χωρίς χρεώσεις με επιβάρηση του δημοσίου για το σχετικό κόστος των τραπεζών. Ενώ τόνισε ότι πρέπει να μειωθούν τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια κατά 14 δισεκατομμύρια ευρώ. Πιστεύω ότι φέτος, που πρέπει να μειώσουμε τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια κατά 14 δισεκατομμύρια, οι τράπεζες θα πιάσουν τους στόχους τους. Εντάξει. Υπάρχει καλύτερο κλίμα με τους εργαζόμενους πελάτες. Και κάτι άλλο το οποίο θα το πω γιατί είναι σημαντικό. Μας κατηγορούν ότι πουλάμε δάνεια στα κοράκια χωρίς να δίνουμε ευκαιρίες. Και αυτό είναι λαθασμένο. Πριν πουλήσουμε δάνεια, πηγαίνει επιστολή σε πελάτες, οφειλέτες, και τους καλούμε να συμβαστούν με όρους ευνοϊκούς. Από τις 135.000 γράμματα που στείλαμε, ξέρετε πώς ήρθαν να συμβαστούν. 2.000. Μην λέμε λοιπόν τώρα εδώ για δημόσια κατανάλωση. Δεν είναι Παναγίες οι τράπεζες, δεν είμαστε οι καλύτεροι άνθρωποι, ξέρω, δεν είμαστε άνθρωποι του Χριστού, αλλά από την άλλη πλευρά μας κατηγορείτε για όλα, έτσι. Πάνω από 200 μέλη του Συνδέσμου Εξαγωγέων πήραν μέρος στην 43η Γενική Συνέλευση, με το εκλεγμένο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου Γιώργο Κωνσταντόπουλο να δηλώνει αισιόδοξος, τονίζοντας ότι το μοντέλο που μπορεί να βγάλει τη χώρα από την κρίση είναι το παράγω εξάγω. Το μέλλον της εθνικής οικονομίας είναι οι εξαγωγές, είναι η εξωστρέφεια. Το μοντέλο παράγω και εξάγω είναι το μόνο μοντέλο το οποίο μπορεί να μας βγάλει από την κρίση η οποία μασίζει τη χώρα μας τα τελευταία χρόνια, αρκεί να πιστέψουμε στα προϊόντα τα οποία παράγουμε, να είμαστε περήφανοι για αυτά και να κατακτήσουμε τις διεθνείς αγορές που τις κατακτούμε καθημερινά. Ήδη εξαγωγές ανεβαίνουν παντού και νομίζω ότι ο Σύνδεσμος Εξαγωγών που πλέον αγκαλιάζει όλη την Ελλάδα, συνεχίζει να έχει την έδρα τη Θεσσαλονίκη, συνεχίζει να έχει έμβλημά τη στο Μέγα Αλέξανδρο, απλώνεται όμως όλη την Ελλάδα με παρατήματα στη Θεσσαλονίκη, ήδη παράδειγμα στην Άρτα, στη Χίο, και δυναμώνει καθημερινά. Ο κύριος Θεοφάνης τόνισε ότι η ιδιωτικοποίηση του ΟΛΘ αλλά και του ΟΛΠ προηγούμενα δημιουργούν νέες προοπτικές ανάπτυξης του κλάδου των logistics, ενός από τους κλάδους που αρχίζει να συμβάλλει στον μετασχηματισμό της ελληνικής οικονομίας. Εμείς έχουμε ένα θέμα, πρέπει να κάνουμε, έχουμε δεσμευτεί να κάνουμε σε 7 χρόνια με βάση τη σύμβαση παραχώρησης ένα μεγάλο έργο υποχρεωτικών επενδύσεων. Εμείς θέλουμε να το κάνουμε σε 4,5 χρόνια και 5. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο χρόνος ορίμασης από 2 χρόνια πρέπει να κατέβει σε 6 μήνες, με ένα χρόνο. Είναι ένα πολύ μεγάλο στοίχημα όσο και αν φαίνεται μικρό. Γιατί μένει να συμβούν δύο πράγματα. Πρώτο, αφενός με το κράτος να δημιουργήσει μια δομή ή να αφιερώσει αυτή τη δομή ώστε να μπορεί να αντιληφθεί και αλλαγές που μπορεί να συμβούν την τελευταία στιγμή για απρόβλεπτους παράγοντες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι όσοι έχουν κάνει ιδιωτικοποίηση το αντιλαμβάνονται αυτό το πράγμα. Και το δεύτερο και ουσιαστικό, να μπορεί να εξασφαλίσει μια συνέχεια στην εξυπηρέτηση της επένδυσης, που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Εξαγωγές, από ό,τι όλοι γνωρίζουμε, σε αυτές τις δύσκολες στιγμές ή μάλλον χρόνια που περνάμε, είναι ο μόνος οικονομικός δείκτης που κάτι λέει. Κανένας άλλος δείκτης δεν λέει τίποτα στην Ελλάδα. Αυτό το κρατάνε αυτοί οι άνθρωποι που είδατε εδώ μέσα. Είναι αποτέλεσμα σκληρής εργασίας,
όλων ημών που ασχολούμαστε με το εξαγωγικό εμπόριο. Είναι η μόνη μας διέξοδος να βγούμε έξω από τη χώρα, να μεγαλώσουμε την πίτα και να φέρουμε χρήματα μέσα στη χώρα προκειμένου να συντηρήσουμε την ελληνική οικονομία. Αυτό μπορούμε, αυτό κάνουμε, το κάνουμε καλά και όλοι σήμερα η παρέα αυτή της Βορείου Ελλάδος ήταν εδώ και όχι μόνο και από άλλα μέρη προκειμένου να ανανεώσουμε ξανά τις γνωριμίες μας, να ξαναδούμε τα θέματά μας και να προχωρήσουμε στην επόμενη χρονιά ακόμα καλύτερα. Αισιόδοξος για το μέλλον των εξαγωγών εμφανίστηκε ο απερχόμενος πρόεδρος του Συνδέσμου, Κυριάκος Λουφάκης. Αντικίνητρα είναι η υπερφορολόγηση, είναι κάποιες διαρθρωτικές αλλαγές που δεν έχουν γίνει ακόμα, είναι το γεγονός ότι το τραπεζικό σύστημα εξακολουθεί να μην έχει μπει σε φάση κανονικότητος, είναι όλα αυτά. Η σύνδεση του νέου Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου Εξαγωγέων θα ανακοινωθεί στις 4 Ιουνίου.